Αρκετοί είναι οι νέοι που δεν το έβαλαν κάτω, αλλά βολιδοσκόπησαν τις νέες ανάγκες της εποχής, καθώς και τις έμφυτες κλίσεις τους και τόλμησαν να ασκήσουν το επάγγελμα που πραγματικά αγαπούν, κόντρα στην κρίση και τις όποιες κοινωνικές επιταγές. Τι λέει, καλά. Μεγαλωμένος μέσα στα κομμωτήρια, με τα ψαλίδια και τις μπριγιαντίνες να ρέουν στο αίμα του, ο Κωνσταντίνος Περάκης αποφάσισε να φέρει το επάγγελμα στα δικά του μέτρα. Κρίση ξεκρίση, μήτε που το σκέφτηκε, αφού γράστηκε τα καλέσματα και τις τάσεις των καιρών και πριν από 2 χρόνια έβαλε μπρος, στείνοντας ένα σύγχρονο μπαρμπέρικο. Το μπαρμπέρικο παλιά ήταν κάτι που ο άντρας πήγαινε κάθε εβδομάδα, οπότε δεν ήταν δυνατόν να είναι ακριβό. Ήταν καλύτερο να έχουμε χαμηλές τιμές και να έχουμε περισσότερο κόσμο. Και με λίγη διαφήμιση και με τα social media πλέον που είναι πολύ εύκολο να διαφημιστείς, μαζέψαμε αρκετό κοινό, μπορώ να πω, και μας βοήθησε πολύ. Οπότε δεν νιώσαμε πολύ την κρίση, η αλήθεια είναι. Με όλους αυτούς τους γενιοφόρους άνδρες που κυκλοφορούν πλέον ανάμεσά μας, θεωρείτε ότι καλύψατε μια σύγχρονη, μια νέα ανάγκη? Τα γένια, τα μουστάκια είναι μια σύγχρονη νέα ανάγκη στον άντρα. Ήδη πολλοί κόσμος έχει μουσια, έχει γένια σε εταιρείες με κουστούμια, χωρίς κουστούμια. Είναι πλέον κάτι το οποίο υπάρχει ανάμεσά μας πάρα πολύ, δεν ενοχλεί κανέναν. Οπότε πρέπει αυτό κάπως να περιποιείται. Και πρέπει να το περιποιούνται, γιατί όταν κάποιος είναι σε μια εταιρεία ή είναι δικηγόρος, πρέπει να είναι όλο clean και καθαρό και sharp. Πρέπει να είναι κάτι πολύ ωραίο. Ένα. Ναι. Λάδια και σαπούνια, ξηραφάκια και λεπίδια, όλα στην υπηρεσία του σύγχρονου άνδρα, που εκτιμά όμως τις παλιές καλές συνήθειες και κοψιές. Και ένας σύγχρονος μπαρμπέρης που αναπαλαίωσε ένα ξεχασμένο επάγγελμα, εμφυσώντας του τη δική του φιλοσοφία και το τσαγανό του. Είστε λοιπόν η ζωντανή απόδειξη του ότι όταν κάποιος κάνει κάτι που το αγαπά, πετυχαίνει κιόλας. Βεβαίως. Νομίζω όταν αγαπάς τη δουλειά σου, πάντα πετυχαίνεις. Ο παππούς μου έλεγε: άμα δεν αγαπάς τη δουλειά σου, αλλάζει ο τόνος και γίνεται δουλεία. Νέοι, τολμηροί και ωραίοι, γιατί βλέπουν πολύ πιο μακριά από τη μύτη τους, δεν χαμπαριάζουν από τρομολαγνίες και δυσιδαιμονίες, πετυχαίνοντας τελικά να κάνουν το χόμπι τους τρόπο ζωής.